Όλευτο. Εγίνηκε σκοτωμός, ποιος θα τους πάρει στο σπίτι του. Και με την πρώτη άμυνα που έκανε ο τουρκικός στρατός, ο ελληνικός στρατός κατατροπώθηκε. Και περάσαν εκείνο το σαγκάρι και πνίγηκαν χιλιάδες. Τρέχαμε να φύγουμε, να πάμε να βγούμε, να φύγουμε. Οι κοπέλες τις εκτιμούσαν και τις φάγανε. Πολλά κορίτσια που πέφταν στη θάλασσα και πνιγόντουσαν. Το τρομερό ήταν αυτή η προκυμαία που είπανε πως ήταν ο συνοστισμός. Συνοστισμός ήταν. Βλέπαμε στη θάλασσα τους πνιγμένους. Τρέχαμε τώρα να πάμε να βγούμε στα καράβια. Αντίο Βουρλά, δεν θα σε ξαναδώ, αλλά στορκίζομαι. Εάν ζήσω, δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Εσείς ψυχούλες που μείνατε εδώ, εγώ ποτέ δεν θα σας ξεχάσω. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στη Μηχανή του Χρόνου. Σας ετοιμάσαμε ένα ντοκιμαντέρ για τη Μικρασία, για τη μικρασιατική καταστροφή. Με ευθύνη λοιπόν σας παρουσιάζουμε το πρώτο μέρος αυτού του ντοκιμαντέρ για τα όσα έζησαν οι Έλληνες στις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Τον ξεριζωμό των Ελλήνων από τη Σμύρνη και τις αλλοτινές πατρίδες. Η έρευνα που θα δείτε είναι αποτέλεσμα πολύμηνης δουλειάς και συνεργασίας με το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού, συγκεκριμένα με το τμήμα Γενεαλογίας. Οι άνθρωποι του Ιδρύματος μας επέτρεψαν να ψάξουμε στο αρχείο τους και να εντοπίσουμε μαρτυρίες μικρασιατών που σώθηκαν την τελευταία στιγμή. Επειδή πολλοί από αυτούς σήμερα δεν ζουν, η διήγησή τους αποτελεί ένα ιστορικό ντοκουμέντο. Μαζί με τις συνεντεύξεις που πήραμε από τους τελευταίους επιζώντες πρωταγωνιστές της ελληνικής τραγωδίας, προσπαθήσαμε να συνενώσουμε τα κομμάτια της μικρασιατικής ιστορίας που κινδυνεύει να χαθεί. Για να φτάσουμε όμως στην καταστροφή της Σμύρνης και την εκδίωξη του ελληνισμού από τη γη της Ιωνίας, πρέπει να γυρίσουμε το χρόνο μερικά χρόνια πριν. Πρέπει να πάμε στο 1908, όταν έγινε το κίνημα των Νεότουρκων. Τότε που χιλιάδες μορφωμένοι νέοι Τούρκοι πολίτες διαπνέονται από τις αρχές της Γαλλικής Επανάστασης και αγωνίζονται για τον εξυγχρονισμό της χώρας. Οι Έλληνες στήριξαν το κίνημα, που αργότερα οδήγησε στην εθνική μας τραγωδία. Το 1908 το κίνημα των Νεότουρκων επικρατεί στην Τουρκία. Οι Νεότουρκοι ήταν ένα κίνημα, όπως λέει και ο όρος, νέων Τούρκων, αξιωματικών, δημοσίων υπαλλήλων κυρίως, οι οποίοι προσπάθησαν να ανανεώσουν το καθεστώς του Αβδούλ Χαμίτ. Δηλαδή να καταργήσουν την θεοκρατία. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης για λόγους αυτοάμυνας αντέδρασε στο κίνημα των Νεότουρκων. Δεν αγαπούσε το νεοτουρκικό κίνημα γιατί ήταν νεοτεριστικό κίνημα και εισήγαγε και ένα κοσμικό καθεστώς που δεν ευνοούσε την Εκκλησία. Οι Έλληνες όμως πίστεψαν στα φιλελεύθερα συνθήματα του κινήματος για ελευθερία, ισότητα και δικαιοσύνη. Στις εκλογές του 1908 εκλέγονται 27 Έλληνες βουλευτές. Άλλοι 4 συμμετέχουν στην Οθωμανική Γερουσία. Μέχρι τότε οι Έλληνες της Μικρασίας και της πόλης, αν και υπόδουλοι, ήταν σε καλύτερη οικονομική και κοινωνική θέση από το μέσο Τούρκο πολίτη. Τους είχαμε για θελήματα και ανά πάσα στιγμή θέλαμε να κατορθώσουμε κάτι το οποίο δεν θα μπορούσαν να τα κάνουμε, μόλις τους δίναμε ένα μπαξίσι, τελείωσε το θέμα. Αρκετοί Τούρκοι φθονούσαν την ελληνική κοινότητα που ανθούσε και ζούσε καλύτερα από την τουρκική κοινωνία. Στην Σμύρνη αρκετοί Έλληνες δεν γνώριζαν καν την επίσημη γλώσσα του κράτους, που ήταν η τουρκική. Δεν είχαμε πολλές σχέσεις. Ως παιδιά πρώτα τη γλώσσα μιλήσεις του.
τουρκικά, δεν ξέρει κανείς μέσα από εμάς τουρκικά. Μετά την επικράτησή τους οι Νεότουρκοι αναμετρήθηκαν στο εσωτερικό του κινήματός τους. Οι σοβινιστές επικράτησαν με ευκολία και εφάρμοσαν αμέσως το σχέδιό τους. Με τους Νεότουρκους αρχίζει η ιδεολογία του εκτουρκισμού του εδάφους και του κράτους. Ομάδες εκαθάρισης εξολόθρευαν όσους πολίτες δεν ήταν Τούρκοι. Ξαφνικά έμπαιναν 100 αντάρτες ή 50 σε ένα χωριό, έσφαζαν μερικούς, έκλεβαν μερικές κοπέλες, ρήμαζαν το βιος των ανθρώπων και έφευγαν. Σκοτώσανε Τούρκοι τον πατέρα μου. Αφού τόσο αίμα, το μάτιο γέμισε αίμα, έριξε, τα κόκκινα μαγούλα δεν εσβήσανε. Η τρομοκρατία ήταν προσφυλής μέθοδος του εκτουρκισμού. Η Ευδοκία Ρουμελιώτη θυμάται πως άρπαξαν από το σπίτι τον πατέρα της. Ήταν πολύ άγριοι και δεν λογάριαζαν ούτε σημαίες ούτε διαταγές. Κύκλωσαν μια νύχτα το σπίτι, σπάσαν τις πόρτες, μπήκαν μέσα και πήραν όσους άντρες κρίναν άξιους για αιχμαλωσία και μαζί με αυτούς και τον πατέρα μου. Μας βάλανε σε μία αποθήκη κάρβουνα. Μας ρώσανε όλο το χωριό. Μόνο το χωριό. Έπειτα εκεί ούτε φαΐ, ούτε νερό, ούτε που θα κατουρίσουν. Σκάβαν τα κάρβουνα και κατουράγαν. Η Φιλιό Χαϊδεμένου διηγήθηκε τα βάσανα των Ελλήνων όταν οι Τούρκοι έβαλαν στο στόχαστρο τα βουρλά. Όταν ήταν καμιά ανάγκη να βαφτίσουν κανένα μωρό που θα πέθαινε, ξέρω εγώ, ήταν άρρωστο, σπάγανε μια στάμνα και πηγαίνανε σε ένα υπόγειο μέσα, φωνάζανε τον παπά και το βάφτιζε. Ή και αν ήταν κανένας γάμος ανάγκη να γίνει, κατά αυτόν τον τρόπο κρυφά. Στα σχολεία επιβλήθηκε η τουρκική γλώσσα. Ερχόταν ο Τούρκος δάσκαλος και έλεγε τώρα θα μιλάτε τουρκικά, όχι ελληνικά. Ενώ οι δάσκαλοι μας λέγανε να με ακούσουμε και μιλάτε τουρκικά, θα σας τιμωρήσουμε. Και όλα αυτά δεν ήταν παρά ο πρόλογος για μια σκληρή εποχή που σύντομα θα ακολουθούσε. Το 1912 η Ελλάδα εμπλέκεται στους Βαλκανικούς πολέμους με ένα διάγγελμα το οποίο υπέγραψαν από κοινού ο Γεώργιος ο Πρώτος και ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Η Ελλάς Πάνοπλος αναλαμβάνει τον ιερόν αγώνα του δικαίου και της ελευθερίας των καταδυναστευομένων λαών της Ανατολής. Το ακούσατε ήδη, το 1912 ξεκινά ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος και αυτό σημειώστε το. Καθώς 10 μήνες αργότερα η Ελλάδα βγαίνει από αυτόν τον πόλεμο νικήτρια. Με ελάχιστες απώλειες διπλασιάζει την έκτασή της, αποσπώντας όλα τα εδάφια από την πάλε ποτέ Οθωμανική Αυτοκρατορία. Βλέπετε λοιπόν και το χάρτη με τις μεταβολές και τα σημεία που έχουν προσθεθεί, η Μακεδονία, η Ήπειρος, σταδιακά η Κρήτη, τα νησιά, η Λέσβος, η Χίος, η Μυτιλήνη έρχονται πλέον σε ελληνικά χέρια. Τότε χιλιάδες Τούρκοι έγιναν πρόσφυγες. Οι περισσότεροι εγκαταστάθηκαν κυρίως στη Μικρασία. Η ήττα τους έφερε στο προσκήνιο την πολιτική των Νεότουρκων, η οποία συμπυκνώνεται στο τρίπτυχο εξυγχρονισμός, Ισλαμισμός, Τουρκισμός. Τότε ξεκινά η μαύρη εποχή με τα περίφημα τάγματα εργασίας, όπου στάλθηκαν δια της βίας χιλιάδες Έλληνες της Ανατολής. Τα αμελέ ταμπουρού, όπως τα ονόμαζαν, ήταν τόποι βασανισμού, τόποι χωρίς επιστροφή. Μετά το τέλος των Βαλκανικών πολέμων, οι Τούρκοι άρχισαν τους διωγμούς εναντίον των Ελλήνων. Χιλιάδες Έλληνες επιστρατεύτηκαν. Φυσικά ποτέ δεν έγιναν στρατιώτες.
Ο καθένας εκεί ήταν υπηρέτης δούλος. Και το φαγητό, όπως μου έλεγε ο πατέρας μου κάποτε, 8 άνθρωποι τρώγανε μέσα σε ένα τσανάκι ψηλό. Όποιος προλάβαινε έτρωγε καλά. Έτσι ζούσανε. Οι Έλληνες σχημάτισαν τάγματα εργασίας, τα περίφημα αμελέτα μπουρού. Στην πραγματικότητα ήταν τάγματα θανάτου. Ο Μικρασιάτης Μανώλης Χατζησάβας που επιβίωσε γράφει: «Άρχισε η τραγωδία. Σε καλούσαν δήθεν για ανάκριση και πήγαινες και δεν γύριζες». Είναι τάγματα, θα λέγαμε, καταστροφής αυτών των ανθρώπων. Τους πηγαίνουν στα βάθη της Ανατολής, όπου οι περισσότεροι από αυτούς πεθαίνουν, οι συνθήκες είναι πολύ άγριες, ή πάρα πολλοί λιποτακτούν και κρύβονται επί χρόνια σε στέγες κλπ. Έχουμε πολλές περιγραφές. Αυτούς που τους παίρνανε την άλλη μέρα δεν υπήρχαν στη ζωή. Οι Τούρκοι πήραν τους πατεράδες μας όλους. Όλες οι αδερφές της μαμάς μου μείνανε χωρίς. Τους πήρανε και τους πήγανε εκεί που φτιάχνανε δρόμους. Κυρίες και κύριοι, μην φύγετε. Επιστρέφουμε σε λίγο με τις συγκλονιστικές αφηγήσεις για τα δεινά του ελληνισμού της Ανατολής. Για τα δολοφονικά τάγματα εργασίας που ήδη ακούσατε, στα οποία στάλθηκαν χιλιάδες Έλληνες μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Θα δούμε ποιες αλλαγές έγιναν στο χάρτη της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και κυρίως πώς ο ελληνικός στρατός μπήκε θριαμβευτής στη Σμύρνη μετά την νικηφόρα έκβαση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Έφτανε το ιππικό, το κεμαλικό. Και όπου φύγει, φύγει. Κάθε μέρα σκάζανε κόσμο, κάθε μέρα σφαγείο ήταν. Τους ρίχνανε ζεματιστά νερά από πάνω. Η Μικρασία στη μηχανή του χρόνου, ένα διπορικό μνήμης και ιστορίες, κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζουμε σήμερα. Έχουμε ξεκινήσει και σας λέμε για τα δολοφονικά τάγματα εργασίας, τα οποία στάλθηκαν χιλιάδες Έλληνες μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Εκεί οι συνθήκες ήταν εξοδοτικές. Οι μαρτυρίες που κατέγραψε το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών πραγματικά κόβουν την ανάσα. Θα διαβάσουμε τη μαρτυρία του Αντώνη Σουβατζή από το χωριό Γκιόστεπες της Μύρνης, όπως την υπαγόρευσε ο ίδιος σε ερευνητές το 1968. Μας δώσαν, γράφει, ψωμί και σταφίδα. Μόλις φάγαμε ψωμί και σταφίδα, τρελαθήκαμε για νερό. Εγώ κρατήθηκα, δεν έφαγα. Οι σκοποί μας δήλωσαν πως θα πιούμε νερό. Εκεί βρίσκονταν μια χαβούζα που πέφταναν από το εργοστάσιο πετρέλαια, λάδια και ζεστό νερό. Μόλις ακούστηκε η διαταγή, οι πρώτοι που πήγαν να πιούνε σκάσανε, γιατί πέσαν οι άλλοι από πάνω με την ορμή και με τη λαχτάρα για νερό. Θα ήταν ως 30 άνθρωποι. Είναι ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από επιστολές, μαρτυρίες της δεκαετίας του 60 από ανθρώπους που έζησαν την περιπέτεια της Ανατολής από πρώτο χέρι. Η μόνη λύση για να ξεφύγεις από τα τάγματα εργασίας ήταν να κρυφτείς. Υπολογίζεται ότι περίπου 250.000 Έλληνες εξοντώθηκαν στα τάγματα εργασίας, κατασκευάζοντας σαν σκλάβοι γέφυρες και δρόμους. Τις μάζευαν σαν κοπάδια και τις έβαλαν σφαΐ. Έρχονταν τη νύχτα μες στον κήπο μας. Τις κυνηγούσαν οι Τούρκοι να τις πιάσουν. Λύτωσαν μόνο όσοι μπόρεσαν να κρυφτούν. Οι άνθρωποι κρυβόντουσαν στα σπίτια τους, έδειχαν κρυψώνες που δεν φανερώνταν εύκολα. Κρυψώνες μέσα σε αποθήκες, μέσα στα ντουλάπια από πίσω τα δωμάτια. Κάθε σπίτι είχε και κάποια καλή κρυψώνα. Ο Αντώνης Σουβατζής στρατεύτηκε από τους Τούρκους στο πεζικό. Το 1968 εξιστόρισε την εμπειρία του στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών.
Το πρωί με την ανατολή του ηλίου μας βάλαν κατά τετράδας και μας πήγανε μέσα στη Μαγνησιά. Μόλις πήγαμε μέσα, μας επιτεθήκανε οι Τούρκοι με ξύλα, με σίδερα, με ό,τι βρίσκανε μπροστά τους. Όλοι σχεδόν οι μεγάλης ηλικίας πέθαναν από την κακοπάθεια. Πολλοί μείναν και επί τόπου. Όσοι αντιστάθηκαν, επιστρατεύτηκαν βία. Τους άντρες του χωριού τους δέσανε σε ένα αλλαγό σκηνό, δυο-δυο από τα χέρια. Το πατέρα μου τον εδέσανε με τα ασίδες, έτσι τον εδέσανε, με κλειδί, με αλυσίδα. Έτσι πήραν και φύγαν. Στα τάγματα εργασίας οι συνθήκες ήταν εξοντωτικές, όπως προέβλεπε και το σχέδιο των Τούρκων. Η ταλαιπωρία άρχιζε με την μεταφορά. Τους κακοποιούν στον δρόμο, περνάνε πάρα πολλά βασανιστήρια, πολλή πείνα, μεγάλος κατατρεγμός δηλαδή. Οι περισσότεροι πεθάνανε. Αρκετοί Έλληνες προσπάθησαν να δωροδοκίσουν τις αρχές για να φέρουν τους ανθρώπους τους πίσω. Οι Έλληνες καταγγέλουν ότι τις περισσότερες φορές οι Τούρκοι απλώς έπαιρναν τα λεφτά. Κάποτε η μαμά μου έδωσε και κάπου ό,τι χρυσά είχε για να μπορέσει να γυρίσει ο πατέρας μου. Και μαθαίναμε ότι γύριζε ο πατέρας και μάθαμε ότι έφτασε ως ένα νοσοκομείο που ήταν, να πούμε, είχε την άδεια να έρθει και έφτασε στο νοσοκομείο. Από το νοσοκομείο και εκεί δεν μάθαμε τίποτα. Όσοι άντεξαν εργάζονταν με ελάχιστη τροφή και νερό, τουλάχιστον 12 ώρες την ημέρα, εκτελώντας δημόσια έργα. Μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, η Οθωμανική Αυτοκρατορία χάνει όλα τα ευρωπαϊκά εδάφη. Το Οθωμανικό κράτος πλέον περιορίζεται στο χώρο της Ανατολίας. Η ανάμειξη των Γερμανών το 1914 είναι καθοριστική. Αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι ο Γερμανός στρατάρχης στο όνομά του Λίμαν Φορ Σάντερς. Είναι ο άνθρωπος που συμβούλεψε τους Τούρκους να εκαθαρίσουν τα μικρασιατικά παράλια από τους Έλληνες που επί αιώνες κυριαρχούσαν και ήλεγχαν το εμπόριο. Ο πρώτος διωγμός εναντίον των Ελλήνων ξεκινούσε. Σύμφωνα με τις ελληνικές εκτιμήσεις, ο αριθμός των πρώτων εκτοπισμένων ξεπέρασε τις 200.000. Το 1914 ξεσπά ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Οι Έλληνες της Μικράς Ασίας επιστρατεύονται ξανά από τους Τούρκους. Οι αρρώστιες τους θερίζουν. Πότε αρρώστανε ο ένας, πότε βοηθούσε ο ένας τον άλλον, αλλά περισσότερο ήταν στη μετακίνηση πάρα πολύ δύσκολο, γιατί τους παίρναν από εδώ, τους πηγαίναν αλλού, τους βάζαν αγκαρία. Όσο οι Έλληνες της Μικράς Ασίας εργάζονταν σαν σκλάβοι, στην Ελλάδα ο Βενιζέλος και το Παλάτι είχαν εντονότατη αντιπαράθεση. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος και ο επιτελικός Ιωάννης Μεταξάς δεν ήθελαν τη συμμετοχή της Ελλάδας στην εκστρατεία στα Δαρδανέλια. Ο Βενιζέλος είχε αντίθετη άποψη. Επίσης ο Βενιζέλος, διότι υποσχέθηκαν ως αντάλλαγμα τη Σμύρνη και την Κύπρο. Αλλά ενώ αρχικά έπεισε τον Κωνσταντίνο, ο Κωνσταντίνος επηρεασμένος από τη σύζυγό του, αδελφή του Κάιζερ, αλλά και από το Μεταξά, ο οποίος ήταν πατριώτης Έλληνας, αλλά γερμανόπληκτος. Δηλαδή νόμιζε ότι θα κερδίσει η Γερμανία τον πόλεμο. Και δεν ήθελε ο Ελλάς να βρεθεί με τους Αγγλογάλους στο στρώμα των κειμένων. Ο Κωνσταντίνος ήταν υπέρ της μικρής και ενδύμου Ελλάδος, όπως έλεγε. Δεν ήθελε περιπέτειες εξωτερικές. Τελικά η Ελλάδα δεν συμμετείχε στην εκστρατεία. Οι συμμαχικές δυνάμεις στα Δαρδανέλια ιτήθηκαν. Το 1914 οι Γερμανοί συμβουλεύουν τους Τούρκους να εκαθαρίσουν τα παράλια από τους πληθυσμούς που δεν έχουν τουρκική καταγωγή.
Ο Λίμαν Φον Σάντερς ήταν Γερμανός στρατάρχης και είχε επηρεάσει τους Τούρκους συγκεκριμένα. Ή τους έχετε τους Έλληνες και τους καμαρώνετε στα παράλια και κατέχουν και το εμπόριο και το ναυτικό και τα πάντα. Διώχτε τους, πηγαίνετε τους στα βάθη της Τουρκίας και να καταλάβετε εσείς τα παράλια. Οι Γερμανοί τους συμβούλεψαν πως πρέπει να διώξετε τους Έλληνες, σας δεν θα δείτε προκοπή. Το οξύμορο ήταν ότι ο βασιλιάς Κωνσταντίνος είχε συγγενική σχέση με τον Γκάιζερ και αγωνίστηκε ενάντια στο Βενιζέλο ώστε να μην πολεμήσουμε τους Γερμανούς στα Δαρδανέλια. Το αντάλλαγμα του στρατηγού Λίμαν Φον Σάντερς ήταν οι συμβουλές για εθνική εκαθάριση των Ελλήνων. Χιλιάδες Μικρασιάτες εγκαταλείπουν τα σπίτια τους. Έγινε ένας διωγμός και έπρεπε να αδειάσουν τα παράλια της Μικράς Ασίας. Ενώ το εσωτερικό δεν τους ένοιαζε, φαίνεται, των μεγάλων, των αφεντικών μας. Να φύγουν και να αδειάσουν τα παράλια. Εμείς βρεθήκαμε καημένοι στη Λίμνο. Οι σοδιές των Ελλήνων πέφτουν στα χέρια των Τούρκων. Είχαμε αμπέλια, σταφύλα. Σταφύλα, τον καιρό που μας διώξανε αυτοί οι καταραμένοι, τα σπίτια ήταν γεμάτος σταφύλα. Επισήμως ο αριθμός των εκτοπισμένων ανέρχεται σε 130.000. Σύμφωνα με τις ελληνικές εκτιμήσεις, ξεπερνά τις 200.000. Μερικοί προλάβανε, μπήκαν σε καράβια, κρυφά, νύχτα, ξέρω εγώ, και πήγαν στα νησιά απέναντι, Χίο, Μυτιλήνη και αυτά. Όσοι δεν προλάβαν, τους πήρανε με τα πόδια και τους πήγανε βαθιά στην Ανατολή να περπατούν μέρες και μήνες. Οι περισσότεροι χαθήκανε. Κάποιοι Έλληνες αποφασίζουν να μείνουν και να υπερασπιστούν το γιος τους. Οι πλούσιοι να μην χάσουν τις περιουσίες και τα μαγαζιά και τα σπίτια. Απομείναν ψηφόκες. Ψηπάσαν όμως παιδί, ψηφίνανε πετρέλαιο και ψηπάζαν και ψηφάβγαν με το πετρέλαιο. Μετά από 4 χρόνια αιματηρών συγκρούσεων και την υπογραφή της ανακοχής του Μούδρου στις 30 Οκτωβρίου του 1918, ο πόλεμος τελειώνει. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία αρχίζει να μαζεύει τα κομμάτια της. Χάνει όλα τις τα εδάφη, συμπεριλαμβανομένης και της Ανατολικής Θράκης, η οποία περιέρχεται στην Ελλάδα με συνθήκη, και της μένει ένα μικρό κομμάτι της Ευρωπαϊκής Κωνσταντινούπολης. Αρκετοί από τους εκτοπισμένους Έλληνες που κατάφεραν να μείνουν ζωντανοί επιστρέφουν στα σπίτια τους. Τους φέρουν σε άθλια κατάσταση, δηλαδή κουρελιασμένους, ψυριασμένους, αδύνατους, να μην μπορούν ούτε να σύρουν τα πόδια τους. Οι δικοί μας τους είχαν δώσει μια προβιά και την είχαν κόψει και είχαν βάλει κορδόνια για παπούτσια. Όσοι γύρισαν, αντίκρισαν την καταστροφή. Επανήλθανε στα σπίτια τους, τα βρήκανε σε κακή κατάσταση από τους Τούρκους, τα ξαναφτιάξανε, φτιάξαν τα κτήματά τους. Το 1919 ξεκινάει η διάσκεψη ειρήνης στο Παρίσι, στην οποία συμμετέχει η Ελλάδα με το μέρος των νικητών. Τότε επέτυχε ο Βενιζέλος μια εντολή από τους συμμάχους, με έξοδα των συμμάχων, να πάει ο ελληνικός στρατός στη Σμύρνη για να επιβάλλει την τάξη. Το όνειρο της μεγάλης ιδέας που αιώνες φόλιαζε στην ψυχή πολλών Ελλήνων φαίνεται να γίνεται πραγματικότητα. Ο ελληνικός στρατός ετοιμάζεται για μια εκστρατεία που η κατάληξή της σημάδεψε τη μοίρα του ελληνισμού στη Μικρασία. Βαλκανική πόλεμη, τάγματα εργασίας, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος
και η μεγάλη ιδέα. Στις 2 Μαΐου του 1919 ο ελληνικός στρατός φτάνει θριαμβευτή στη Σμύρνη. Σύμφωνα με τη συνθήκη των Σευρών, αποστολή του είναι να επιβάλλει την τάξη. Οι Μικρασιάτες υποδέχονται τους στρατιώτες σαν ήρωες. Και να λοιπόν πλάνα εικόνες από την υποδοχή του ελληνικού στρατού στη Σμύρνη, στην Προκυμαία βεβαίως, όπου οι άνθρωποι σε αυτή την περίπτωση συνοστίζονται για να υποδεχτούν τον ελληνικό στρατό. Και βεβαίως θα δούμε και μια φωτογραφία από το περίφημο υπεροκεάνιο Πατρίς, από το οποίο βεβαίως κατεβαίνουν οι Έλληνες στρατιώτες που έχουν εσπεύσει στην περιοχή. Στο λιμάνι επικρατεί πανικός. Το όνειρο της μεγάλης ιδέας φαίνεται να γίνεται πραγματικότητα και οι Έλληνες της Σμύρνης νιώθουν πλέον ασφαλείς. Ανάμεσα σε αυτούς που υποδέχονται τους Έλληνες στρατιώτες και ο Μητροπολίτης Σμύρνης, Χρυσόστομος, που αποτελούσε σύμβολο του χριστιανισμού και της σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή. Σύμφωνα με τη συνθήκη των Σευρών, ο ελληνικός στρατός πήγαινε στη Σμύρνη ως ειρηνευτικό σώμα. Ο ελληνισμός ενθουσιάζεται. Άρχισαν να φωνάζουν, τώρα θα λυτρωθούμε, θα έρθουν οι Έλληνες εδώ κτλ. Ένας δάσκαλος, αφού μίλησε στο κοινό, φώναξε «Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω ο Βενιζέλος». Παρόντος του Καϊμακάμι της πόλεως, ο οποίος είπε «Πέστε του να φύγει γιατί είμαι υποχρεωμένο να τον συλλάβω». Από την άλλη μεριά, σε εσωτερικό επίπεδο, ο ελληνικός στρατός βεβαίως πηγαίνει ως εκπλήρωση της μεγάλης ιδέας. Και όπου η Μικρά Ασία βέβαια εντάσσεται απολύτως στη μεγάλη ιδέα του ελληνικού κράτους για επέκταση των συνόρων όλη αυτή την περίοδο. Οι κάτοικοι υποδέχθηκαν τους Έλληνες στρατιώτες ως απελευθερωτές. Κλαίγαμε όλοι και τους αγκαλιάζαμε και μας φιλούσαν και τους φιλούσαμε. Θυμάμαι. Στις 2 Μαΐου του 1919 το υπεροκεάνιο Πατρίς ελιμενίζεται στη Σμύρνη. Ήτανε παραλήρημα εκείνο που είπε δέκα. Η Σμύρνη ολόκληρη έπλεε στη Γιαννόλευκο. Του δε Βενιζέλου η φωτογραφία ήταν παντού. Η Διδό Σωτηρίου, μικρό παιδάκι τότε, διηγήθηκε αργότερα τις αναμνήσεις της για την άφιξη του ελληνικού στρατού. Μας καλούσανε στα βαπόρια μέσα και πηγαίναμε εμείς πια χαρά που μπαίναμε στα βαπόρια και μάθαμε και τραγούδια ειδικά και τα λέγαμε και τα τραγούδια. Ξυπνήστε τέκνα κι ήρθεν η ώρα, ξυπνήστε τώρα, ενωθείτε όλα και ζωντανέψτε δόξες παλιές. Ο Δεσπότης, οι παπάδες στα άμφια τα χρυσά βγήκαν 1 χιλιόμετρο, περπατήσαν να πάμε να υποδεχθούμε τον ελληνικό στρατό. Έγινε και σκοτωμός ποιος θα τους πάρει στο σπίτι του, γιατί είχε μαζευτεί όλος ο κόσμος σε εκείνο το σημείο. Και τους τραβούσαν, ποιος θα τον πάρει στο σπίτι του. Να πατήσει δηλαδή σαν Έλληνας, ανώτερος ακόμα και δηλαδή από τη θρησκεία, να πατήσει ο Έλληνας το κατόφλι του Βουρλιώτη. Οι Έλληνες πανηγύριζαν, οι Τούρκοι ξεσηκώνονταν. Έχουμε μεγάλες διαδηλώσεις στην Κωνσταντινούπολη, όπου εμφανίζεται και μια σημαντική γυναικεία προσωπικότητα, η Χαλιντέ Ντίπα Αντιβάρ, η πρώτη φεμινίστρια της Τουρκίας, η οποία θα οργανώσει μια μεγάλη διαδήλωση, και όχι μόνη της βέβαια, εναντίον της απόβασης.
Από την Αφρική μέχρι την Ασία, οι μουσουλμάνοι διαμαρτύρονται για την ελληνική παρουσία στη Σμύρνη. Αντιδρούν έντονα, στέλνουν υπομνήματα, γιατί θεωρούν ότι ένας άπιστος στρατός πατάει την έδρα του Χαλίφη, γιατί ο Σουλτάνος ήταν και Χαλίφης. Δηλαδή πατάει τον ιερό χώρο των μουσουλμάνων. Οι σύμμαχοι καταγράφουν τις διαμαρτυρίες, καθώς αρκετές μουσουλμανικές χώρες ήταν απικίες τους. Ωστόσο, οι Έλληνες δεν άκουγαν παρά μόνο τα αλυτρωτικά τραγούδια. «Ω μητέρα μιαν ημέρα, μη λυπείσαι, θα χαρείς τους σκοπούς μας, τους κρυφούς μας, θα ειδείς και θα χαρείς. Τους σκοπούς μας, τους κρυφούς μας, θα ειδείς και θα χαρείς. Δραξάτα αδέλφια, Ρομφέας βέλη, ελευθερία ζητεί και θέλει, ζητεί και θέλει η μήτηρ μας». Την επόμενη της απόβασης τυπώνεται δίγλωση προκήρυξη προς τους κατοίκους της Σμύρνης όλων των εθνικοτήτων, υπογεγραμμένη από τον διοικητή του εκστρατευτικού σώματος συνταγματάρχη Νικόλαο Ζαφυρίου. Η κατοχή αυτή σκοπόν έχει την εξασφάλιση των πληθυσμών και την προστασία εν γέννη της ενόμου τάξεως. Ένα μεγάλο θέμα ήταν η συμπεριφορά απέναντι στους Τούρκους. Η συμπεριφορά των Ελλήνων Σμυρναίων προς τους Τούρκους της Σμύρνης από 19 έως 22 υπήρξε άπτεστη. Τέτοια ήταν άλλωστε και η σύσταση του Μητροπολίτη της Σμύρνης προς τους Έλληνες και του Βενιζέλου επιστολή προς τον Μητροπολίτη της Σμύρνης. Πρέπει να δείξουμε άψογη συμπεριφορά και έδειξαν άψογη συμπεριφορά. Ωστόσο, κάποιοι Τούρκοι στρατιώτες θεώρησαν ότι για την τιμή των όπλων τους έπρεπε να αντιδράσουν στείνοντας ενέδρα στους Έλληνες. Και βγήκε έξω το άγημα να προχωρήσει και τότε ήταν κρυμμένοι οι Τούρκοι σε ένα σπίτι απάνω και ρίξαν και σκοτώσαν το σημειοφόρο, τον Τζολιά, τον καημένο. Στο λιμάνι επικρατεί πανικός. Άλλος ένας Εύζωνας χάνει τη ζωή του. Πολλοί κόσμος πνίγηκε στην προσπάθειά του να ξεφύγει. Οι Έλληνες στρατιώτες απάντησαν στα πυρά. Οι δικοί μας έριξαν κι αυτοί και σκοτωθήκαν 5-6 Τούρκοι. Τελικά συνελήφθησαν χιλιάδες Τούρκοι στρατιώτες. Σύντομα όμως ορκίστηκαν ότι δεν θα πολεμήσουν εναντίον των Ελλήνων και αφέθηκαν ελεύθεροι. Αμέσως ενώθηκαν με το στρατό του Κεμάλ και αργότερα ξαναμπήκαν στη Σμύρνη καταστρέφοντας. Έτσι λοιπόν έφτασε ο ελληνικός στρατός στη Σμύρνη. Σε μικρό χρονικό διάστημα θα ξεκινήσει και η μοιραία μικρασιατική εκστρατεία με τον ελληνικό στρατό να προελάβνει στα βάθη της Ανατολής και να κατευθύνεται προς το Αφιόν Καραχισάρ. Οι εφημερίδες στην Αθήνα, στην Ελλάδα, έγραφαν: «Η νικηφόρος προέλασης του ελληνικού στρατού. Τα στρατεύματά μας εισεχώρησαν εις βάθος 50 χιλιόμετρων» και βεβαίως αναλυτικό ρεπορτάζ από το μέτωπο. Τα πράγματα όμως, όπως αποδείχθηκε, δεν ήταν τόσο απλά. Όταν επιστρέψουμε στο τρίτο μέρος της εκπομπής θα δούμε τι ακριβώς συνέβη σε αυτήν την περίφημη μικρασιατική εκστρατεία. Έφτανε το ιππικό, το κεμαλικό και όπου φύγει φύγει. Κάθε μέρα σκάζανε κόσμο, κάθε μέρα σφαγείο ήταν. Τους ρίχνανε ζεματιστά νερά από πάνω. Η Μικρασία, κυρίες και κύριοι, στη μηχανή του χρόνου. Ένα οδηπορικό μνήμη στις αλωτινές πατρίδες και τους ανθρώπους της. Θα δούμε μια φωτογραφία εποχής και τους επιτελείς της ελληνικής μεραρχίας που βεβαίως έχουν φτάσει στη Μικρασία και πηγαίνουν προς το εσωτερικό της. Η αντίδραση για τις κινήσεις του ελληνικού στρατού εκδηλώνονται δυναμικά. Ο Κεμάλ οργανώνει στρατιωτικές ομάδες αντίστασης. Ο ελληνικός στρατός
προωθείται προς το Αηδίνη και σημαντικές τουρκικές δυνάμεις προβάλλουν στεναρή αντίσταση και αυτός είναι ο χάρτης των επιχειρήσεων εκείνων των ημερών. Στο μεταξύ, ο Μουσταφά Κεμάλ οργανώνει όχι μόνο την άμυνα αλλά και την αντεπίθεση. Και οι Μπολσεβίκοι, που εδώ τους βλέπουμε φωτογραφία με τον Κεμάλ να φωτογραφίζονται μαζί τους, έχουν πάρει καθαρά θέση ενάντια στις υπερρεαλιστικές δυνάμεις όπως τις χαρακτήριζαν τότε και την Ελλάδα βεβαίως και τους δυτικούς της συμμάχους. Βλέπετε, το 1919 είχαμε στείλει στην Ουκρανία εκστρατευτικό σώμα κατά του κόκκινου στρατού. Την ίδια ώρα ο ελληνικός στρατός προχωρά χωρίς όμως διοικητική μέριμνα, χωρίς εφόδια και σταδιακά αρχίζει να χάνει την ορμή και το κουράγιο. Στη χαρακτηριστική φωτογραφία ένας ιερέας αναλαμβάνει να εμψυχώσει τα ελληνικά στρατεύματα, έχει ανέβει, ευλογεί τους άνδρες, ευλογεί τα όπλα, έχει ανέβει σε ένα κασόνι και δίνει κουράγιο στους φαντάρους. Όσο ο ελληνικός στρατός είναι στη Σμύρνη, υπογράφεται η συνθήκη των Σευρών. Έγινε η συνθήκη των Σευρών και προνοούσε ότι σε 5 χρόνια θα γίνει δημοψήφισμα. Και αν το δημοψήφισμα έλεγε θέλουμε να ενωθούμε στην Ελλάδα, να ενωθούν και ποιοι στην Ελλάδα. Ο ελληνικός στρατός αποφασίζει να απομακρυνθεί από τη Σμύρνη και να προελάσει στην Ανατολία για να υποτάξει την τουρκική αντίσταση. Στην αρχή υποχωρούσαν ο τουρκικός στρατός, διότι όπως λέμε δεν είχε μεγάλη δύναμη, οργανωνόταν συν το χρόνο. Όταν οι Έλληνες απομακρύνθηκαν από τη Σμύρνη, άρχισαν τα προβλήματα. Υποχώρησαν, άφησαν να εξαντληθεί τελείως ο ελληνικός στρατός, διότι δεν υπήρχε ανεφοδιασμός. Οι αποστάσεις ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Τον Μάρτιο του 1921 ο αρχιστράτηγος Παπούλιας καταλαβαίνει ότι ο στρατός ήταν εξουθενωμένος. Στέλνει τηλεγράφημα στην κυβέρνηση της Ελλάδας. Παρακαλώ, όπως αποστήλατε μονάδα ενισχύσεως οπλιτών, συνδυάζουν με αποστολή αξιωματικών εφέδρων ή μονίμων. Στοπ. Επαναλαμβάνω εκ νέου, δια επιτακτική ανάγκη ενισχύσεων. Η δραματική φωνή του αρχιστράτηγου δεν εισακούστηκε. Ο χρόνος πλέον μετρούσε αντίστροφα για τις στρατιωτικές δυνάμεις και τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Ο Κεμάλ ετοιμάζει πυρετοδό στον τουρκικό στρατό και συμμαχεί με όλους όσοι του προσφέρουν βοήθεια. Το 1920 ο Μουσταφά Κεμάλ και οι σύντροφοί του έχουν κατορθώσει και έχουν φτιάξει έναν αρκετά ισχυρό τουρκικό στρατό. Και λέω έχουν κατορθώσει, όχι από μόνοι τους, έχουν την υποστήριξη του Λένιν, ο οποίος θα προσφέρει και χρηματοδότης και χρήματα, αλλά και φάρμακα και τρόφιμα στον τουρκικό στρατό. Έχουν την υποστήριξη των Ιταλών και τη μυστική υποστήριξη της Γαλλίας. Ο Μουσταφά Κεμάλ υπολογίζει εξίσου και στις αδυναμίες των Ελλήνων. Ο Κεμάλ είχε γίνει στη Θεσσαλονίκη και είχε γνώση των Ελλήνων. Μάλιστα κάποτε είπε, όταν ήταν πλέον στην ακμή, σε ένα Γάλλο δημοσιογράφο που τον ερώτησαν πώς τολμάς να τα βάζει με το ελληνικό στρατό κτλ. Είχε πει, υπολογίζω εις των διχασμών των Ελλήνων. Ο Κεμάλ δεν έπεσε έξω. Στο Παρίσι 2 αξιωματικοί προσπαθούν να δολοφονήσουν τον Βενιζέλο. Δέχεται επίθεση στη Γκάρντε Λιόν. Πάνε να το σκοτώσουν εκεί. Και τότε άρχισαν να διερωτώνται οι σύμμαχοι. Αντιπροσωπεύει όντως τον ελληνικό λαό, ξέρω εγώ, Βενιζέλος ή όχι. Μόλις αναρρώνει, ο Βενιζέλος αποφασίζει να γίνουν εκλογές την 1η Νοεμβρίου του 1920. Ήταν σίγουρος για την νίκη του. Εκείνος με τη βεβαιότητα ότι τετραπλασίασε την Ελλάδα και δεν θα αρνηθεί κανένας αυτή την προσφορά του, δέχτηκε να κάνει εκλογές και έπεσε έξω. Αυτό είναι το λάθος του Βενιζέλου.
δεν υπολόγισε στην κόπωση του ελληνικού λαού. Άρα η απέτηση για να σταματήσει ο πόλεμος στην Ελλάδα ήταν πάρα πολύ έντονη. Είχαν εξαθλιωθεί οι άνθρωποι, συγχρόνως δεν ξέρανε πια πού πάει αυτός ο ελληνικός στρατός και γιατί πράγμα πολεμάει. Η αντιπολίτευση ανεπίσημα είπε ο φιλόδοξος τυχοδιώκτης Βενιζέλος πήρε τα παιδιά σας από το 12 μέχρι τώρα και τα ταλαιπωρεί στους πολέμους. Ψηφίστε με να φέρουμε τα παιδιά σας στην οικογένειά σας. Ήταν πολύ σύνθημα ελκυστικό για τον μέσο χωρίς υψηλό φρόνιμο Έλληνα. Ο Βενιζέλος κέρδισε τις εκλογές, αλλά λόγω του εκλογικού νόμου έχασε την εξουσία. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος επιστρέφει από την εξορία και γίνεται πάλι ρυθμιστής της πολιτικής ζωής. Οι υποσχέσεις όμως δεν τηρήθηκαν. Οι στρατιώτες δεν γύρισαν πίσω και αποφασίστηκε να συνεχιστεί η προέλαση. Μετά την επάνωδο του Κωνσταντίνου, που η πολιτική είναι πια καταστροφική, δηλαδή μια προώθηση του ελληνικού στρατού προς τα βάθη χωρίς όρια, είναι οι φαντάροι γράφουν στα ημερολόγια τους τι κάνουμε εδώ πέρα. Σε μια εποχή με μεγάλες πολιτικές αναταράξεις, ο ελληνικός στρατός συνεχίζει να πολεμά και βεβαίως στην επόμενη εκπομπή θα δούμε τι γίνεται με τα μέτωπα των μαχών. Καθώς, όπως θα δείτε κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε λίγο πριν από την τελική μάχη στο Σαγκάριο ποταμό. Οι Έλληνες, χωρίς ανεφοδιασμό και με την κόπωση να βαραίνει τις πλάτες τους, αρχίζουν να καταλαβαίνουν προς το τέλος πλησιάζει. Τη συνέχεια, όπως σας είπα, θα παρακολουθήσετε στο επόμενο επεισόδιο της Μηχανής του Χρόνου. Τι έγινε στο Σαγκάριο και πώς κατέρευσε το μέτωπο. Κυρίως όμως θα σταθούμε στην καταστροφή της Σμύρνης και το δραματικό τέλος του ελληνισμού της Μικρασίας. Η ελληνική Σμύρνη στα Σφλόγας. Ο Έλλην Μητροπολίτης εκρεουργήθη εν μέση οδό. Η Σμύρνη λίμνη αίματος ελληνικού. Άγρια σφαγή χιλιάδων ανδρών και γυναικόπαιδων. Απερίγραπτοι σκηνές παραγμού, φρίκης και ομότητος γράφαν οι αθηναϊκές εφημερίδες. Θερμές ευχαριστίες στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού της οικογένειας Εφρέμογλου για την παραχώρηση πολύτιμου αρχαιακού υλικού και συνεντεύξεων που αποτυπώνουν, χωρίς παρεμβάσεις και παραμορφώσεις, την αληθινή εικόνα για το τέλος του ελληνισμού της Μικρασίας. Θερμές ευχαριστίες και στο Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών για τη συνεργασία που είχαμε. Η συνέχεια στην επόμενη εκπομπή. Ευχαριστούμε όλους σας που μας παρακολουθήσατε. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, τις πόρτες σπάσαν οι οχτροί και εμείς γελούσαμε στις γειτονιές την πρώτη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, αδέρφια πήραν οι οχτροί και εμείς κοιτούσαμε τις κοπελιές την άλλη μέρα. Μπήκαν στην πόλη οι οχτροί, φωτιά μας ρίξαν οι οχτροί. Έφτανε το ιππικό, το κεμαλικό και όπου φύγει φύγει. Γράφει τον εφιαλτικό ξεριζωμό από τις αλλοτινές πατρίδες. Η έρευνα που κράτησε πολλούς μήνες είναι αποτέλεσμα της συνεργασίας με το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού και το Τμήμα Γενεαλογίας. Επεξεργαστήκαμε προφορικές και γραπτές μαρτυρίες μεγάλου αριθμού Μικρασιατών που επέζησαν της καταστροφής. Οι μαρτυρίες τους είναι ένα σημαντικό ιστορικό ντοκουμέντο. Πάμε λοιπόν να πιάσουμε την ιστορία από εκεί που την είχαμε αφήσει. Ο Βενιζέλος, που υπήρξε ο εμπνευστής της ελληνικής παρουσίας στη Σμύρνη, χάνει τις εκλογές και ο στρατηγός Χατζη Ανέστης το Μάιο του 1922 αναλαμβάνει την αρχηγία της στρατιάς. Είναι αυτή ακριβώς η φωτογραφία που τον αποτυπώνει.
Οι προεκλογικές υποσχέσεις του Γούναρη και του βασιλιά Κωνσταντίνου για επιστροφή του ελληνικού στρατού αποδείχτηκαν μόνο υποσχέσεις. Θα δούμε από ένα λεύκομα του Νίκου Βασιλάτου μια χαρακτηριστική φωτογραφία της εποχής, μάλλον η ιδηλιακή. Και βεβαίως αυτή εδώ τη φωτογραφία δείχννει Έλληνα ανώτερο αξιωματικό με τη σύζυγό του στο Εσκί Σεχίρ να απολαμβάνουν μια βόλτα με το αυτοκίνητό τους και βεβαίως οι υπασπιστές τους, ο ένας οδηγεί και ο άλλος κάθεται δίπλα. Τίποτα δεν μαρτυρά αυτό το οποίο έρχεται. Η ιδηλιακή εικόνα θα ανατραπεί βία. Το μέτωπο θα καταρρεύσει. Για την τύχη βεβαίως των εικονιζομένων δεν έχουμε περισσότερα στοιχεία, δηλαδή αν σώθηκαν ή όχι. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι ο ελληνικός στρατός γνώρισε συντριπτική ήττα. Στο Σαγκάριο συναντώνται οι δύο στρατοί. Οι Έλληνες χάνουν την πρώτη μεγάλη μάχη. Την ώρα της επίθεσης ο στρατός κοιμόταν. 5 η ώρα το πρωί οι Έλληνες δεν το περιμένουνε, τους περικυκλώνουν. Δηλαδή το σχέδιο είναι πάρα πολύ απλό του Μουσταφά Κεμάλ. Θα τους πιάσουμε, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, στον ύπνο. Ένας οργανωμένος στρατός με τα πιο μοντέρνα όπλα των Γερμανών και των Γάλλων που τους είχαν προμηθεύσει, και με την πρώτη άμυνα που έκανε ο τουρκικός στρατός, ο ελληνικός στρατός κατατροπώθηκε. Σύμφωνα με τα δημοσιεύματα της εποχής, οι Τούρκοι είχαν προσπαθήσει να παραπλανήσουν τις ελληνικές δυνάμεις και σε διπλωματικό επίπεδο. Ο τουρκικός ευνηδιασμός υπήρξε επιτυχής. Προηγήθησαν αυτού διπλωματική ενέργεια της Άγκυρας. Επιζητήσασε δια φιλιρηνικών διαβημάτων κατεσπεσμένων να παραπείσουν τον αντίπαλον. Για αρκετές ημέρες πραγματοποιούνται πολύ σκληρές μάχες στην περιοχή του Σαγκαρίου. Εξαντλημένοι οι Έλληνες στρατιώτες αποδεκατίζονται αβοήθητοι. Δεν υπήρχε ανεφοδιασμός. Οι αποστάσεις ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Το ελληνικό κράτος ήταν πάρα πολύ φτωχό. Οι στρατιώτες μάχονται γενναία και εκλιπαρούν για μια λύση. Είναι χαρακτηριστικό ο Ανδρέας, ο πρίγκιπας, ο οποίος είναι στο μέτωπο, γράφει ένα περίφημο γράμμα όπου λέει στο μεταξά: βγάλτε μας από αυτή την κόλαση. Και περάσαν εκείνο το Σαγκάριο και πνίγηκαν χιλιάδες. Τρομερά πράγματα γίνανε. Οι εφημερίδες γράφουν: οι Έλληνες αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν γιατί η προσπάθειά τους να συντρίψουν την τουρκική άμυνα είχε καταλήξει σε νεκρό σημείο και οι συγκοινωνίες του κατέρευσαν εις τρόπον ώστε να μην τίθεται ζήτημα διαχυμάνσεως στο Σαγκάριο. Το ελληνικό μέτωπο κατέρευσε πλήρως. Τελευταία ελπίδα των Ελλήνων, οι Άγγλοι. Έγινε μια προσπάθεια από ελληνικής πλευράς να κινηθεί ο ελληνικός στρατός προς την κατεύθυνση της Κωνσταντινούπολης για να αναγκάσει τους Άγγλους είτε να βοηθήσουν στην θέση των Ελλήνων στη Σμύρνη, είτε να παραδώσουν την Κωνσταντινούπολη στον ελληνικό στρατό. Πράγμα που βέβαια δεν είχε καμία ελπίδα επιτυχίας. Ασφαλώς οι Άγγλοι δεν είχαν καμία διάθεση να κάνουν ούτε το ένα ούτε το άλλο. Η μικρασιατική εκστρατεία τελείωσε στο Σαγκάριο ποταμό. Οι Τούρκοι ξεκινούν για τη Σμύρνη. Κανείς όμως δεν οχυρώνει την πόλη. Κανείς δεν ειδοποιεί τους κατοίκους. Στην Ελλάδα, οι εφημερίδες που μετέχουν στην κυβερνητική προπαγάνδα, είτε επειδή λογοκρίνονται, κοιμίζουν το αναγνωστικό κοινό, κρύβοντας την τραγωδία του μετώπου. Ενώ οι Έλληνες στρατιώτες πνίγονται στο Σαγκάριο, οι εφημερίδες στην Αθήνα γράφουν για παραίτηση της κυβέρνησης Γούναρη και το σχηματισμό άλλης κυβέρνησης από τον Καλογερόπουλο. Και ένα το σχετικό δημοσίευμα, η μεγάλη εθνική κρίση, η κυβέρνηση υπέβαλε χθες την παραίτησή της. Ο κ. Καλογερόπουλος εκλήθη μάλιστα, γράφει εφημερίδα, στα ανάκτορα. Ξαφνικά, και ενώ οι Έλληνες έχουν συγκεχημένη εικόνα
από τα πεδία των μαχών μαθαίνουν ότι οι Τούρκοι μπαίνουν στη Σμύρνη. Να λοιπόν το δημοσίευμα. Φρικώδη όργια των Κεμαλικών στην ενδοχώρα, δηλαδή εκενούμενας χώρας. Και βεβαίως είναι δημοσίευμα της προηγουμένης της καταστροφής του καψίματος της Σμύρνης, όπου οι εφημερίδες γράφουν η επιτυχής εκτέλεση του σχεδίου της συμπτύξεως, διάψευσης των φανταστικών τουρκικών επιτυχιών. Τα γεγονότα που εκτελήχθηκαν αποτελούν την πιο αιματοβαμμένη σελίδα στην ιστορία του ελληνικού έθνους. Οι κεμαλικές δυνάμεις προγραμματίζουν τη μεγάλη τουρκική επίθεση, η οποία ορίζεται για τις 13 Αυγούστου. Ο Κεμάλ απευθύνει μήνυμα στο στρατό του. Στρατιώτες, στόχος σας είναι η Μεσόγειος. Ο διάσημος Αμερικανός συγγραφέας Ernest Hemingway, που τότε έστελνε ανταποκρίσεις σε έντυπα του Καναδά, έγραφε για τη Μικρά Ασία. Οι τσολιάδες θα είχαν καταλάβει την Άγκυρα και θα είχαν τελειώσει τον πόλεμο αν δεν είχαν προδοθεί. Όταν ο Κωνσταντίνος ήρθε στην εξουσία, όλοι οι Έλληνες αξιωματικοί που ήταν σε επιτελικές θέσεις υποβαθμίστηκαν αμέσως σε χαμηλότερα πόστα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να σπάσει το μέτωπο. Το ελληνικό μέτωπο υποχωρεί σε όλο το μήκος. Οι Τούρκοι βρίσκονται πρώτων πυλών της Σμύρνης. Ο ελληνισμός αγνοεί την κατάσταση και ευνηδιάζεται. Ήτανε όλα κρυφά. Δεν επιτρέπανε να γράψουν οι εφημερίδες τίποτα. Και ως την τελευταίες 3-4 μέρες δεν ξέραν τίποτα. Ακούγαμε εδώ εκεί τους εκές. Ερχόταν ο ένας με τον άλλον, μιλούσε, έλεγε τι θα γίνει, τι είναι, έσπασε το μέτωπο, έλεγε ένας, άλλος έλεγε μην τα λέτε, αυτά είναι ψέματα και κάτι τέτοια. Μερικοί κάτοικοι των περιχώρων της Σμύρνης βλέπουν τους Έλληνες στρατιώτες να επιστρέφουν σε άθλια κατάσταση από το μέτωπο. Από το κόπο βάδισμα και αυτά είχαν παλιές οι ορβίλες τους, χαμένα τα ρούχα τους ξεσχισμένα και πράγματα. Και ρωτούσα εκεί πέρα, τι είναι, άντε παιδάκι μου να φύγετε. Οι φαντάροι πλέον είχαν μόνο ένα στόχο, να γλιτώσουν από τους Τούρκους που τους καταδίωκαν. Χτυπούσαν τις πόρτες μας και ζητούσαν ρούχα για να βγάλουν το χακί από πάνω τους. Οι Έλληνες στα περίχωρα της Σμύρνης σοκάρονται από τις εικόνες των Ελλήνων στρατιωτών. Αμέσως καταλαβαίνουν ότι ήρθε η ώρα της φυγής. Έφτανε το ιππικό, το κεμαλικό, και όπου φύγει, ό,τι βρίσκαμε αρπάζαμε με ένα μπογαλάκι στη πλάτη, με την ψυχή στο στόμα που λέμε. Με τη γενική υποχώρηση του στρατού αρχίσαμε να ξεσηκωνόμαστε και εμείς. Τα τρένα περνούσαν γεμάτα στρατιώτες και κόσμο. Όποιος προλάβαινε από τους ενδιάμεσους σταθμούς έμπαινε και πήγαινε στη Σμύρνη. Τα άσχημα νέα ήρθαν μαζί με τους εξουθενωμένους και ταπεινωμένους στρατιώτες. Φτάνανε τα νέα. Ύστερα άρχισαν τα τρένα να είναι συνεχώς, να περνούν τρένα με γεμάτα βαγόνια φαντάρους και πάνω από τις στέγες των βαγονιών. Ήτανε φανερό πλέον. Περνούσαν από εμάς φαντάρ, πια είχε σπάσει το μέτωπο. Και ήταν εξαθλιωμένοι, κουρελιασμένοι, στα πόδια τους είχαν τσουβάλια αντί άρβιλα και προχωρούσαν. Και πέρασε ένας στρατιώτης και άκουσε ένα πυροβολισμό και ήρθε μέσα στο σπίτι, στο κτήμα μας εκεί. Λέει, ξέρεις, λέει, θεία, δώσε μου, λέει, λίγο ψωμί μαζί μου και λίγο τυρί και εγώ θα φύγω, θα προχωρώ, γιατί, λέει, σαν κάτσο μας έχουν πει, λέει, από το τάγμα πρέπει να προχωρούμε γρήγορα γιατί να μας φάξουν οι Τούρκοι. Στην Ελλάδα επικρατεί πανικός και ευθυνοφοβία. Η κυβέρνηση Γούναρη παραιτείται και ο βασιλιάς δίνει εντολή σχηματισμού κυβέρνησης στον Καλογερόπουλο.
Στις 27 Αυγούστου οι Τούρκοι μπαίνουν στη Σμύρνη με εντολή να διώξουν για πάντα τους Έλληνες από τη γη της Ιωνίας. Οι Έλληνες της Μικρασίας έμειναν στο έλεος του εχθρού, ενώ το ελληνικό στρατηγείο εγκαταστάθηκε σε εμπορικό πλοίο στο λιμάνι της Σμύρνης, ώστε οι αξιωματικοί να είναι έτοιμοι να φύγουν. Μόνη οδός σωτηρίας η Σμύρνη και μετά η θάλασσα. Σε λίγες ώρες προς τα παράλια κινήθηκαν περίπου 500.000 Έλληνες. Οι κάτοικοι ζουν ένα αληθινό εφιάλτη. Στο δρόμο προς το λιμάνι αντίκριζαν συνεχώς πτώματα. Το γεφύρι το είχαν χαλάσει, που είχαν περάσει οι Έλληνες προηγουμένως, είχαν χαλάσει το γεφύρι. Και είχαν μείνει μόνο οι σιδερένιες ράγες έτσι αυτές. Και από πάνω από εκεί περάσαμε. Ήτανε μέσα σκοτωμένοι, φουσκωμένοι μέσα στο νερό και μέσα αυτά τα βλέπαμε. Μας ακούγανε μια μυρωδιά. Λέω και σκουντουφλούσαμε κιόλας, όπως περπατούσαμε τη νύχτα, και σκουντουφλούσαμε κάτι πράγματα τέτοια. Λέω του σχολείου του πατέρα μου, πατέρα, λέει τι είναι αυτά, λέει παιδί μου περπάτα, είναι σκοτωμένοι. Σκοτωμένοι σκουντουφλούσαμε. Ο Μανώλης Χατζησάβας από τον Κυρκιτζέ θυμάται την πρώτη ημέρα που οι Τούρκοι μπήκαν στο χωριό του. Μετά μας έβαλαν στα υπόστεγα. Από εκεί και πέρα άρχισε η τραγωδία. Σε καλούσαν δήθεν για ανάκριση και πήγαινες και δεν γύριζες. Όποιος ήθελε και όπως ήθελε σε βασάνιζε. Δεν υπήρχε κανένας έλεγχος. Σε κάνα 2 μέρες μας έβαλαν σε φάλαγγα και άρχισε η πορεία προς το άγνωστον. Στο επόμενο μέρος εκπομπής, σε πολύ λίγο δηλαδή, θα δούμε λεπτομέρειες με τα εγκλήματα των Τούρκων σε βάρος του άμαχου πληθυσμού της Σμύρνης. Θα δούμε πως κάηκε η πόλη, αλλά και την αγωνιώδη προσπάθεια των Μικρασιατών να σωθούν. Η καταστροφή της Σμύρνης. Η καταστροφή της Σμύρνης στη μηχανή του χρόνου. Το μέτωπο κατέρευσε. Οι πολιτικές ηγεσίες πνίγηκαν στον μεγαλοειδεατισμό τους. Οι φαντάροι κουρελιασμένοι τράπηκαν σε φυγή και οι Μικρασιάτες αφέθηκαν στη μανία του κεμαλικού στρατού. Οι ελληνικές εφημερίδες εκείνη την εποχή έγραφαν: «Η Σμύρνη μετεβλήθη εις ερείπια καπνίζοντα. Εθηριωδίε του βάρβαρου υπερέβαλον τους κανιβάλους. Η θάλασσα και καλυμμένη από πτώματα». Την ίδια ώρα στην Αθήνα κυκλοφορούν δημοσιεύματα με τον Κεμάλ να δηλώνει ξεκάθαρα ότι ο Κεμάλ δεν αναγνωρίζει τη συνθήκη των Σευρών. Ο κ. Λόιτ Τζόρτζ πιστής υπεχώρησεν. Το λιμάνι της Σμύρνης βεβαίως γεμίζει ασφικτικά από έντρομους πολίτες που προσπαθούν να βρουν σανίδα σωτηρίας. Χαρακτηριστική φωτογραφία της εποχής που αποτυπώνει αυτήν ακριβώς τη φρίκη, ακριβώς αυτή την αγωνία. Πώς θα ξεφύγουν? Όσοι σώθηκαν περιέγραψαν αργότερα τις σφαγές που γίνονταν κυρίως κατά τη διάρκεια της νύχτας. Οι τσέτες, δηλαδή οι άτακτοι του Κεμάλ, άρχισαν το πλιάτσικο. Μια κοπέλα δίπλα μου προσπαθούσε να βγάλει τα σκουλαρίκια της. Και άνταμσε, λέει ο Τούρκος, και τραβάει το μαχαίρι της, κόβεται και αυτή το ρίχτη μέσα εκεί στο μαντίλ του που είχε δηλαδή. Εγώ δίπλα, Παναγία μου, είπα, αχ, βοήθησε με, Ευαγγελίστρα μου, να το βγάλω, λέει, το σκουλαρίκι μου. Προσπάθησα και εγώ να βγάλω τα δικά μου, να το δώσω. Να το βγάλω και δεν θα φορέσω ποτέ στη ζωή μου σκουλαρίκια. Και ούτε φόρεσα μέχρι τώρα. Η μάνα μου, ο άντρας που παντρεύτηκα μετά, οι φίλες μου όλοι, εγώ δεν έβαλα στα αυτή μου σκουλαρίκι. Και μέχρι τώρα δεν έχω βάλει.
Όλοι οι άντρες από 18 μέχρι 45 δολοφονούνταν επί τόπου. Είδα μια θεία μου να κρεμάζεται στο λαιμό του ανδρός της και εκείνη την ώρα τον έριξαν και τον σκότωσαν. Μόνη λύση ήταν η μεταμφίεση. Είχαν κάνει ένα μπλόκο και ένας να περνάει και τους γδίνανε όλους. Τους κοιτάζαν γυναίκες, τραβάγαν τις γυναίκες, τους παίρναν, τους αφήνανε. Και όσοι ήταν άντρες, τους σκοτώνανε εκεί πέρα. Όσοι ήταν άντρες ντυμένοι, γυναίκες, εκεί επί τόπου τους σκοτώνανε εκείνη την ώρα. Η λαιλασία της όμορφης Σμύρνης κράτησε 3 μέρες. Μετά μπήκε η μεγάλη φωτιά. Ρίχνανε με γκαζοντενεκέδες και με κουβάδες τη βενζίνα και το πετρέλαιο και ανάβανε φωτιά. Ορισμένη προπαγάνδα των Τούρκων λέει ότι οι Έλληνες φεύγοντας κάψανε τη Σμύρνη. Ενώ σας λέω, αν οι Έλληνες θέλουν να κάψουν, θα καίγαν την τουρκική συνοικία και όχι τις ελληνικές συνοικίες. Τη Σμύρνη την κατέλαβε ο Πεχλιβάν, τον λέγανε και Κιόρ, δηλαδή μονόφθαλμος ο Πεχλιβάν, ο οποίος μπήκε με άγριες διαθέσεις και άρχισαν κατευθείαν με την τρίτη μέρα άρχισαν τις σφαγές, τις φωτιές και τις λαιλασίες. Άντρες και γυναίκες για να γλιτώσουν κατεβαίνουν στην προκυμαία της πόλης. Όποιος προλάβει να σωθεί. Ο σώζανε αυτόν ήταν. Αφού είχαν βάλει φωτιά και ερχόταν η φωτιά κατά πάνω, κοιτάζαν πώς θα φύγουμε. Η μητέρα μου φώναζε, βαστάτε με από την ρόμπα, βαστάτε με. Η γιαγιά μου βαστούσανε χέρια, να φωνάζουν χέρι, να φωνάζουν τα παιδιά, να κλαίνε άλλα που δεν είχαν πατέρα, που δεν είχαν μάνα, δεν είχαν κανέναν. Έβλεπες μπόγους πεταμένους μέσα εδώ στους δρόμους και αυτά. Οι Έλληνες τρέχουν να σωθούν. Όσοι τα κατάφεραν, διηγήθηκαν τις πράξεις των Τούρκων. Παίρναν πρώτα τις κοπέλες και εκτιμούσαν και τις φάζανε. Και ύστερα κόβανε τις ράζες και βυζούν και κάνανε κουμπρόια. Και λέγανε οι Τουρκαλάδες, πώς χαίρομαι οι Τούρκοι στολισμένοι και τσιγκιαούρδοι αποκεφαλισμένοι. Στη φωτογραφία της εποχής βλέπουμε Τούρκους στρατιώτες να κακοποιούν με τον πιο βάναυσο τρόπο 2 γυναίκες. Συνοστισμός ήτανε χιλιάδες κόσμος. Τη νύχτα να έρχονται οι Τούρκοι και να σφάζουν και να κλέβουν. Σου λένε αυτοί κάτι θα έχουν απάνω τους. Να κλέβουν, να παίρνουν τις κοπέλες να τις βιάζουν, να σφάζουν τα μωρά, να σφάζουν τους γέρους, να γίνεται... Όλη η νύχτα γινόταν χαλασμός. Πολλά κορίτσια που πέφτανε στη θάλασσα και πνιγόντουσαν για να μην πέσουν στα χέρια των Τουρκών. Άλλες κοπέλες για να ξεφύγουν έκαναν ό,τι μπορούσαν για να φαίνονται γριές και άσχημες. Εμείς είχαμε κάψει τα ματοτσίνορά μας και τα φρύδια μας με το σπίρτο για να μην φαινόμαστε οι κοπέλες. Και εκεί στο δρόμο που τρέχαμε, όπως είμαστε δρομένες, σκύβαμε και παίρναμε το χώμα από κάτω και το βάναμε στα μούτρα μας να μην φαινόμαστε. Η Μαρία Χάπα που επέζησε έγραψε τις εμπειρίες της. Φεύγαμε και πηγαίναμε στο νεκροταφείο. Κρύβαμε τα κορίτσια μας μέσα στα μνήματα και εμείς καθόμασταν από πάνω. Εκεί δεν κινδυνεύαμε και από φωτιά. Και οι άντρες που ήταν βασικός στόχος των Τούρκων στρατιωτών προσπαθούσαν να φαίνονται γέροι. Κόσμος πολύ, πάρα πολύ. Οι άντρες έβαζαν ασβέστη στα γένια τους, να φαίνονται ότι είναι γέροι.
Κάθε μέρα σφάζανε κόσμο, κάθε μέρα σφαγείο ήταν. Τα παιδιά που ήταν μέσα στην κούνια, τα μωρά παιδιά, άλλο ήταν 1 χρονό, άλλο μισό χρόνο, πάνε και αρατάδες με τη λόγια όπως ήταν μια μέσα στην κοιλιά, πάρτε. Τα μεγάλα, τα γόρια, άμα ήταν εμένα η μάνα για να με γλιτώσει με πάνε τους, μου βάλει το χορσό φουστάνι. Στις 3 Σεπτεμβρίου οι ελληνικές εφημερίδες μιλούν ήδη για 100.000 σφαγιασθέντες χριστιανούς. Η Ελένη Καραντώνη θυμάται τις νυχτερινές επιδρομές των Τούρκων. Τη νύχτα οι τσέτες έκαναν επίθεση, να αρπάξουν, να σφάξουν, να ατιμάσουν. Βοήθεια, βοήθεια, φώναξε ο κόσμος. Χωρίζουν τσάντρες, τις ρίξαν στη θάλασσα τσάντρες και πήραν τις γυναίκες και τα παιδάκια. Τις κοπέλες τις ξεχωρίζανε και τις ατιμάζανε, τις γερόντισσες τις αποτελειώνανε με ένα πέλεκι, τους νέους τους στέλνανε στα τάγματα εργασίας και όσοι είχαν απομείνει τους πήρανε εχμαλώτους. Ο Αμερικανός πρόξενος στη Σμύρνη, Χόρτον, συγκλονισμένος στέλνει ανταποκρίσεις με όσα τραγικά καταγράφει από το προξενείο του. Το πήρε τέθη υπό των Τούρκων, εκ προθέσεως, δια να εξαλείψει τα απτά ίχνη των σφαγών, των λαιλασιών, των ατιμώσεων και των άλλων θηριώδιών. Οι εφημερίδες στην Ελλάδα γράφουν «Η πατρίς εν κινδύνο, η τρομερά καταστροφή στη Σμύρνης, η Ελλάς θα εκδικηθεί». Στις 21 Σεπτεμβρίου η εφημερίδα Το Ελεύθερο Βήμα, κρατώ το σχετικό αντίγραφο βεβαίως, από εκείνη την εποχή, φέρνει στη δημοσιότητα επιστολή του Βενιζέλου προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Ο Βενιζέλος, όπως προκύπτει, αρκετά έγκαιρα είχε προβλέψει την καταστροφή. Να λοιπόν το πρωτοσέλιδο δημοσίευμα. Η Μικρά Ασία υπήρχε τρόπος να σωθεί, γράφει η εφημερίδα, αλλά το καταλυθέν καθεστώς αντέδρασε. Και αυτά είναι τα λόγια από την επιστολή του Βενιζέλου. Η γης θα εκραγεί μόλις επιστρέψει ο μικρασιατικός στρατός στην Ελλάδα μετά των ναυάγιων των εθνικών ονείρων. Πριν βεβαίως γίνει η καταστροφή, τα έλεγε αυτά. Θα δούμε μια χαρακτηριστική φωτογραφία που επιβεβαιώνει αυτούς τους φόβους. Είναι το πλοίο στο λιμάνι της Σμύρνης, το οποίο κυριολεκτικά πολιορκείται από Έλληνες, οι οποίοι ακροβατούν, προσπαθούν να ανέβουν πάνω στο πλοίο, μερικοί κρέμονται ακόμα και από τα σκοινιά. Πολλοί βεβαίως δεν θα καταφέρουν ποτέ να επιβιβαστούν και να σωθούν. Μέσα στην τρέλα της μάχης, κάποιοι Τούρκοι που είχαν ζήσει χρόνια με τους Έλληνες ειρηνικά προσπάθησαν να βοηθήσουν. Κάποιος φίλος του πατέρα μου, Τούρκος, μας βοήθησε και μπήκαμε σε ένα μεγάλο σπίτι στην παραλία, όπου ήταν και άλλοι, να έχουμε μια στέγη. Οι περιουσίες των Ελλήνων αφέθηκαν στα χέρια των Τούρκων επιδρομέων. Κανείς εκείνη την ώρα δεν σκεφτόταν τα χρήματα, μόνο να σωθεί. Πού να προπουσικότης να πάρεις, τίποτα. Τα μπάρια ήταν όλα γεμάτα. Σιτάρια, κασταφίδες, λάδια. Η γιαγιά μου ετοίμασε μία βαλίτσα και έβαλε όλα τα αρσενικά. Και τα άσερνε στην αρχή, δεν μπορούσε και να σηκώσει. Τα άσερνε, δεν μπορούσε πια άλλο, κουράστηκε, τα μόλισε. Στο λιμάνι είχε ήδη μαζευτεί όλη η Σμύρνη. Σε αυτό μετά από λίγο προσθέθηκαν και οι κυνηγημένοι από τις γύρω περιοχές. Οι Τούρκοι έτρεχαν από πίσω τους. Συνοστισμός ήταν. Όποιος προλάβει να σωθεί. Ο σώζανε αυτόν ήταν. Αφού μας είχαν βάλει φωτιά και ερχόταν η φωτιά κατά πάνω, κοιτάζαμε πώς θα φύγουμε. Υπήρχε βέβαια σπρώξιμο, υπήρχε στολοπάτημα που λέμε. Έτρεχαν απάνω στον κόσμο με τα άλογα και δεν τους ένοιαζε αν σκότωναν, αν τραυμάτιζαν, αν. Δεν τους ενδιέφερε τίποτα.
έτρεχαν να προλάβουν για να πάνε να πιάσουν το λιμάνι του Τσεσμέ, να σφάξουν περισσότερους, να μην προλάβουν να φύγουν πολύ. Η προκυμαία της Σμύρνης γεμίζει. Ο κόσμος, απελπισμένος, προσπαθεί με κάθε τρόπο να ανέβει σε κάποιο καράβι. Κάποια μικρά πλεούμενα που υπάρχουν στο λιμάνι αναποδογυρίζουν από τον κόσμο που πέφτει με μανία πάνω τους. Η Φιλιόχα Ιδεμένου από τα Βουρλά βγαίνει μαζί με άλλους πατριώτες της στο λιμάνι και περιμένει υπομονετικά να ανέβει και αυτή σε κάποιο πλοίο. Τα κορίτσια είχαν προτεραιότητα επειδή κινδύνευαν να πέσουν θύματα βιασμού από τους τσέτες. Μείναμε εκεί πέρα 3 βράδια, όρθιοι, 3 μερόνυχτα, όρθιοι, για να μπούμε μέσα στα πλοία. Ήταν στην παραλία Αμερικάνοι και ελληνικά πλοία ήταν επιτεταγμένα και με νοήματα και τέτοια φροντίζανε να βάλουν τα κορίτσα πρώτα. Γιατί μόλις έπεφτε η μέρα, οι Τούρκοι μπαίνανε μέσα και παίρνουν τα κορίτσια. Αυτή θα ήταν η τελευταία φορά που θα έβλεπε τα αγαπημένα της Βουρλά, τον τόπο που μεγάλωσε. Μπήκαμε στη βάρκα και ανέβηκα σε μια σκάλα για να μπω στο βαπόρι. Και την ώρα γύρισα, κοίτα, ήταν ηλιοβασίλεμα. Γύρισα, κοίτα, τα Βουρλά να καίγονται. Και όπως έπεφτεν οι ακτίνες του ήλιου, κοκκίνιζαν τον καπνό και εγώ έτσι φαντάστηκα ότι είναι το αίμα των ανθρώπων και φαίνεται εκεί. Και είπα, Βουρλά, αντίο Βουρλά μου, δεν θα σε ξαναδώ πια. Αχ, πατέρα μου, τόσοι άνθρωποι που χαθήκατε, γιατί. Αντίο Βουρλά, δεν θα σε ξαναδώ, αλλά στορκίζομαι, εάν ζήσω δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Τα πληρώματα από τα αγγλικά, τα γαλλικά και τα ιταλικά πλοία που ήταν αραγμένα στο λιμάνι είχαν εντολή να είναι απλοί παρατηρητές. Δεν έκαναν τίποτα για να σταματήσει η σφαγή. Δεν προσπάθησαν ούτε καν τους αθώους πολίτες να σώσουν. Πήγαν να βγουν να πάνε στα πλοία, να γλιτώσουν, είχε αγγλικά, γαλλικά, πλοία, να πλοία. Και μόλις έκαναν να πάνε, πάνε λοιπόν κάτω, τσόγαν τα χέρια του, για να μην βγουν να πάνε. Πηγαίναμε να πιάσουμε σε ένα καράβι που βρίσκαμε μπροστά, αυτό ήταν ξένο. Οι γαλλικά, ιταλικά και τα αγγλικά. Δεν μας αφήναν να μπούμε μέσα. Γι' αυτό μας ρίχναν το νερό να φύγουμε. Οι σύμμαχοι δεν λυπήθηκαν ούτε τα γυναικόπαιδα. Τους ρίχνανε ζεματιστά νερά από πάνω. Τόσα πολλά άλλοι πάλι μόνοι τους πέφτανε στη θάλασσα να γλιτώσουν και πνιγότανε. Τόσο πολλά ήτανε τα πτώματα που μπορούσες να μπεις να περπατήσεις απάνω. Όσοι προσπάθησαν να φύγουν με δικές τους βάρκες κατάλαβαν γρήγορα ότι πρέπει να βρουν έναν άλλο τρόπο διαφυγής. Δεν μπορούσες να φύγεις, δεν υπήρχε άλλο μέσον. Όλες τις βάρκες, όλα τα πλεούμενα τα είχαν τρυπήσει και δεν υπήρχε ένα πλεούμενο. Απελπισμένοι, οι περισσότεροι άρχισαν να πέφτουν στη θάλασσα. Άλλοι προσπαθούσαν να πέσουν στη θάλασσα, να κορυμπούσαν τους, σημάδευαν τους, ρίχνανε. Η Εύχαρης Γιαλούρη, που με την οικογένειά της αναζήτησε καταφύγιο, σωτηρία στο Κορδελιό, θυμάται την θάλασσα να ξεβράζει συνέχεια πτώματα. Βλέπαμε στη θάλασσα τους πνιγμένους, τους πετούσανε και ήρθαν προς το Κορδελιό. Καταλάβατε, και βλέπαμε και μια κοπελίτσες και τι δεν βλέπαμε, αφού μας τραβούσε η μητέρα μας μέσα για να μην τυχόν και βλέπουμε. Σε ένα υπόστεγο δίπλα από το λιμάνι κάποιοι Τούρκοι επιλέγουν σε ποιους θα χαρίσουν τη ζωή. Ήρθε ένας αξιωματικός και έκανε διαλογή. Ξεχώρισε τα πολύ μικρά παιδιά, τα κάτω από 12 χρονών και κάμποσους παράλυτους γέρους που μόλις στέκαν. Αυτούς απάλαξε.
Τιτίκα Δημοπούλα από τον Νυμφαίο της Μύρνης θυμάται τις εξοντωτικές στιγμές στην προκυμαία του λιμανιού. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη δίψα. Από τα σπίτια της προκυμαίας έβγαζαν τετζερέδες με νερό και έπινε ο κόσμος. Και άμα έχει κανείς, εδώ είχε απαρταβιές από άλλο, από γελάδια. Και κανείς είχαν λίγο νερό. Και άμα σύμβανε να το πιούνι, απέσου με τα ξύψια τους σκοτώνε. Τα πλάνα αυτά κάνουν το γύρο του κόσμου και η εικόνα της Μύρνης να καίγεται θα μείνει χαραγμένη στο μυαλό των ανθρώπων για πάντα. Η ιστορία συνεχίζεται στο τρίτο μέρος σε πολύ λίγο. Εκεί θα δούμε λοιπόν πώς ο τουρκικός όχλος βασάνισε μέχρι θανάτου το Μητροπολίτη Χρυσόστομο. Θα περιγράψουμε όμως και το σκοτεινό ρόλο του Αριστίδη Στεργιάδη, ο οποίος ήταν κυβερνήτης της Μύρνης, είχε οριστεί ως ύπατος αρμοστής της Μύρνης. Σε πολύ λίγο. Η μικρασιατική καταστροφή στη μηχανή του χρόνου. Στο τελευταίο μέρος θα δούμε πώς όσοι έπεφταν στα χέρια των Τούρκων και δεν κατάφεραν να ξεφύγουν υπόκεινταν σε φρικτά βασανιστήρια. Οι εφημερίδες εποχής στήριζαν το ρεπορτάζ τους στις αφηγήσεις επιζώντων κυρίως, αλλά περισσότερο με τις μαρτυρίες διπλωματών και εμπόρων που ζούσαν στη Σμύρνη και βεβαίως υπήρχαν πολλοί τέτοιοι. Θα δούμε ένα χαρακτηριστικό δημοσίευμα της εποχής που γράφει ότι εθηριωδία των Τούρκων εν Μικρά Ασία, φρικώδη βασανιστήρια των εχμαλώτων, αποθνίσκουν κατά εκατοντάδας εκ κακουχιών, έγραφαν οι εφημερίδες. Ανάμεσα σε αυτούς που έμειναν μέχρι τέλους στη Σμύρνη ήταν και ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος. Ο ιεράρχης πέθανε μαρτυρικά, δεν εγκατέλειψε τη θέση του, δεν εγκατέλειψε την πόλη και το πίμνιό του. Αρνήθηκε να προδώσει τους συμπατριώτες του για να σωθεί ο ίδιος, όταν βεβαίως του το ζήτησε ο καϊμακάμις της Σμύρνης. Όταν ο ελληνικός στρατός έφτασε στη Σμύρνη, πρώτος τον υποδέχτηκε και τον στήριξε ο Μητροπολίτης Σμύρνης, Χρυσόστομος. Ο Χρυσόστομος αυτός ήταν ο στυλοβάτης του ελληνισμού. Ο Νουρεντίν Πασάς δεν ξέχασε ποτέ τη στάση του δεσπότη και τους πύρινους απελευθερωτικούς λόγους του. Όταν επέστρεψε νικητής στην πόλη, ετοίμασε την εκδίκησή του. Ο Μητροπολίτης, που γνώριζε καλά τον Πασά, προσπάθησε να σώσει τον κόσμο. Ο Κώστας Δίγκας, Σμυρνιός στην καταγωγή, θυμάται τι είπε ο Χρυσόστομος στον πατέρα του. Σήκω αυτή τη στιγμή. Πήγαινε κάτω στο λιμάνι. Πάρε ένα ρημουλκό μεγάλο. Είχαμε δυνατότητες οικονομικές και τα λοιπά ό,τι. Και βάλε τον κόσμο όσο μπορείς και πέρασέ τον στη Μυτιλήνη. Την ώρα της καταστροφής, ο Χρυσόστομος ήταν στο γαλλικό προξενείο εκλιπαρώντας για βοήθεια. Και πρέπει να ξέρετε ότι πήγε άγημα αγγλικό να τον πάρει την τελευταία στιγμή, γιατί ξέρω λόγω συγγενείας, και είπε όχι, το καθήκον μου είναι εδώ. Πήγε και ο Γάλλος πρόξενος και ο Άγγλος πρόξενος και πρότεινε να τον σώσουνε. Μέσα στο γαλλικό προξενείο υπήρχε το μαρτύριο του Αγίου Πολυκάρπου. Καρφώθηκαν τα μάτια του Χρυσόστομου στο πίνακα αυτόν και του ξέφυγε η φράση ότι έχω τη διαίσθηση ότι θα έχω κι εγώ αυτό το φρικτό μαρτύριο. Όταν οι Τούρκοι έλεξαν πλήρως την πόλη, ζήτησαν από το Μητροπολίτη πληροφορίες για τους ηγέτες της κοινότητας. Πήγε στο Καϊμακάμι και του είπε να μου φέρεις κατάλογο των δημογερόντων και όλων αυτών και να τους επαστρέψουν, και του έστειλε μετά ένα αυτό ότι δεν πρόκειται να σας στείλω τέτοιο αυτό που θα αμαυρίσω τη ζωή μου και την ευθύ μου
θα ποθάνω να πούμε με αυτή τη μεγάλη αμαρτία. Στις 27 Αυγούστου, μετά τη Θεία Λειτουργία, ο στρατηγός Νουρεντίν Πασάς τον κάλεσε στο γραφείο του, όπου τον κατηγόρησε ότι υπήρξε προδότης της Τουρκίας. Του έδειξε τον υποκινούμενο όχλο και του είπε: «Αυτοί είναι οι δικαστές σου. Αν τους έκανες καλό, θα σου κάνουν και αυτοί καλό». Του βγάλανε τα μάτια, του ξεριζώσανε τα δόντια, του κόψανε τα χέρια, τελευταία το κεφάλι και τον σύρανε με άλογα σε όλη την προκυμαία. Και κάθισε και θυσιάστηκε. Του κόψαν, όπως ξέρετε, τα αυτιά, την γλώσσα, τη φύνεση και τον γύρισε στις συνοικίες τις τουρκικές. Κανείς δεν γνωρίζει με βεβαιότητα τι απέγινε το κομματιασμένο κορμί του Μητροπολίτη. Κάποιος μόνο μάρτυρας και εκείνος με πολύ φόβο είπε ότι δίπλα σε ένα ποτάμι, ότι τον έθαψαν. Μετά το μαρτύριο του δεσπότη, ο όχλος λαιλάτισε και κατέστρεψε τους ναούς. Αυτό ήταν το μαρτυρικό τέλος του Μητροπολίτη Χρυσόστομου. Και αυτός είναι ο Στεργιάδης. Είναι ο Αριστίδης Στεργιάδης. Πολλοί υποστηρίζουν ότι αυτός είναι ο βασικός υπεύθυνος για τον ευνηδιασμό των Ελλήνων στις 27 Αυγούστου. Άλλοι πάλι λένε πως δεν είχε σαφείς εντολές από την κυβέρνηση της Ελλάδος. Όποια και αν είναι η αλήθεια, το όνομα του τελευταίου Έλληνα κυβερνήτη της Μύρνης έχει συνδεθεί με το τέλος του ελληνισμού της Μύρνης. Ο κριτικός Αριστίδης Στεργιάδης ήταν έβιστος φίλος του Βενιζέλου. Ο ίδιος ζήτησε επίμονα τη θέση και ο Βενιζέλος τον διόρισε ύπατο αρμοστή της Μύρνης το 1919. Αρχικά είχε σαφείς εντολές από το Βενιζέλο να διατηρήσει την τάξη στην περιοχή. Και πράγματι τιμώρησε αυστηρότατα όσους βιοπραγούσαν εναντίον των Τούρκων. Ο Στεργιάδης με το σκληρό του χαρακτήρα κέρδισε την αντιπάθεια των Ελλήνων. Πρώτα, από την αρχή που ήρθε ήταν υπέρ των Τούρκων και εναντίον των Ελλήνων. Ένα μίσος με τις... Όποιος πήγαινε κάτι να το παραπονηθεί, κάτι να του ζητήσει, τον έδιωχνε, τον χτυπούσε. Ένα περιστατικό που διηγήθηκε ο Μανώλης Μεγαλοοικονόμου στο Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού δικαιολογεί τα αισθήματα του ελληνισμού της Μύρνης προς το Στεργιάδη. Ο άθλιος ο Στεργιάδης σκότωσε και έναν λοχεία, τον του φέκησε, ότι δήθεν δεν φέρθηκε καλά στους Τούρκους. Και τον σκότωσε πού? Σε ένα γήπεδο που παίζαμε μπάλα, στο κέντρο τον έθαψαν εκεί, να μην μπορούμε να παίξουμε και μπάλα. Ήταν ο Στεργιάδης αυτός πολύ κακός για μας τους Έλληνες της Μικράς Ασίας. Θεότρελος, παράφρον, ρίχνανε ευθύνες στον Βενιζέλο που την υπερασπίστηκε. Όταν άλλαξε η κυβέρνηση, ο Στεργιάδης έμεινε στη θέση του. Με την κατάρρευση του μετώπου, ο Στεργιάδης συγκρούστηκε με τον Μητροπολίτη Χρυσόστομο. Δεν δίστασε μάλιστα να βιαιοπραγήσει σε βάρος του. Ο Χρυσόστομος Μύρνης ενεπνεύσει να γίνει μια επιστράτευση των Σμυρνιών και να φέρουν από την Κωνσταντινούπολη όλους τους εξοριστέντας εμπειροπόλεμους αξιωματικούς να πλαισιώσουν το στρατό αυτόν για να μπορέσει να κρατήσει κάποια άμυνα να μην σφαγούν οι πληθυσμοί οι δικοί μας. Και πάει και το λέει
στον αρμοστή της Μύρνης, τον περίφημο Στεριάδη, και το μεταδίδει αυτός στην κεντρική κυβέρνηση εδώ. Μην τυχόν και αποτολμήσετε να κάνετε αυτό, γιατί είναι αυτοί όλοι βενιζελικοί και θα σας ρίξουν μόλις γίνει τέτοιο κίνημα στη Μύρνη. Και απορρίπτεται η πρόταση αυτή του Χρυσοτόμου. Μάλιστα θύμωσε τόσο πολύ ο Στεριάδης που τον άρπαξε από τα γένια, το Χρυσόστομο. Ο Στεριάδης θεωρείται βασικός υπεύθυνος για τον ευνηδιασμό των Ελλήνων της Μύρνης. Αρωτάει ο πατέρας. Δεν μου λες, Στεριάδη, λέει, οι Τούρκοι θα μπουν στη Σμύρνη? Και του απαντάει ο Στεριάδης, Δίγκα, μη λες αυτά τα πράγματα. Εσύ ειδικά δεν πρέπει να λες τέτοια πράγματα. Οι Τούρκοι δεν θα μπουν στη Σμύρνη. Οι χιλιάδες των Ελλήνων παραδόθηκαν στα τουρκικά ξύφη. Ο ύπατος αρμοστής όμως πρόλαβε να φύγει με ασφάλεια. Έφυγε κρυφά την τελευταία στιγμή, βράδυ κρυφά, να μην το πει σε κανέναν. Και απαγόρευσε και στο προσωπικό που είχε στην αρμοστία να πούνε τίποτα. Φορτώσανε το βαπόρι τους τα πράγματά τους και φύγανε και δεν αφήσανε να πούνε τίποτα. Να μην μάθουμε τίποτα για να μας σκοτώσουν οι Τούρκοι. Γι' αυτό στη συνέχεια χάθηκε στη Γαλλία. Δεν χάθηκε, πήγε στη Γαλλία για να μην έρθει στην Ελλάδα και υποστεί διωγμούς από τους Μικρασιάτες Ελλήνες. 85 χρόνια μετά την καταστροφή της Μύρνης υπάρχει και μια άλλη εκδοχή για τα γεγονότα. Δηλαδή ότι υπήρξε αδυναμία της ελληνικής κυβέρνησης να δώσει σαφείς εντολές στο Στεργιάδη πώς να κινηθεί. Ήταν ο αρχικός του εργοδότης, αυτός του έδωσε την εντολή. Η κυβέρνηση των Βασιλοφρόνων, η βασιλική κυβέρνηση, μπορεί να μην ήταν σε θέση, και ασφαλώς δεν ήταν σε θέση, να διαχειριστεί την κατάρρευση της Μύρνης. Και έτσι και ο Στεριάδης έμεινε χωρίς εντολές. Αυτή είναι η δικιά μου ερμηνεία και η λογικότερη, νομίζω. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος. Η μηχανή του χρόνου, με σεβασμό στο δράμα των Μικρασιατών, προσπάθησε να συνθέσει μέσα από τις μαρτυρίες των πρωταγωνιστών των τελευταίων επιζώντων της καταστροφής την ιστορία που πληγώνει ακόμα και σήμερα τον ελληνισμό. Χωρίς υπερβολές και κυρίως με ντοκουμέντα και εξαντλητική έρευνα. Η συνεργασία με το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού της οικογένειας Εφρέμογλου ήταν πολύτιμη. Θερμές ευχαριστίες λοιπόν στον κύριο Μιχάλη Βαρλά, υπεύθυνο του τμήματος Γενεαλογίας, αλλά και στον κύριο Ανεστίδη από το Κέντρο Μικρασιατικών Σπουδών. Να είστε όλοι καλά. Το τραγούδι να αντυχήσει πέρα εκεί στη σκλάβα γη, κάποιο βάλσαμο να χύσει μες του δούλου τη ψυχή, και κρατώντας εγώ τη λύρα που κρατούσε ο Φεραίος, ας πεθάνω τραγουδώνοντας ένας άγνωστος Τυρταίος. Και κρατώντας εγώ τη λύρα που κρατούσε ο Φεραίος, ας πεθάνω τραγουδώνοντας ένας άγνωστος Τυρταίος.